πριν από μια 20ετία είχα πάει στη Γερμανία και στη Σουηδία ταξίδι. Εκεί είχα δει τα φωτοβολταϊκά, είχα δει ανεμογεννήτριες και πλέον το είχα βάλει σαν όνειρο και σκοπό κάτι τέτοιο να κάνω και εδώ στην Ελλάδα. Και έτσι δημιουργήσατε το δικό σας πάρκο. Και έτσι ναι, μόλις ξεκίνησε η ιστορία εδώ με τα φωτοβολταϊκά, ξεκίνησα και εγώ τις αιτήσεις. Πόσο καιρό ξεκινήσατε και τι ακριβώς έχετε κάνει εδώ? Ξεκίνησα πριν μια πενταετία περίπου και στήσαμε αυτό που βλέπετε εδώ μπροστά σας, το οποίο παίρνουμε τον ήλιο και το μετατρέπουμε σε ρεύμα, ενέργεια. Είναι ένα πάρκο 149,8 κιλοβάτ, είναι το μεγαλύτερο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο νομό Θεσσαλονίκης. Στην Ελλάδα από πέρσι δειλά-δειλά ξεκινήσαν να γίνονται εγκαταστάσεις. Η πρώτη εγκατάσταση έγινε το 2007 το καλοκαίρι στο Μαγικό Ξάνθης και η δεύτερη εγκατάσταση έγινε στον Κορινό Πιερίας. Πόσο μπορεί να σας αποδώσει σε ένα χρόνο αυτή η εγκατάσταση που έχετε κάνει εδώ? Γύρω στις 120.000 ευρώ, σε ευρώ θα σου πω για να καταλάβετε, μέσω όρο το χρόνο, ανάλογα πάντα με την ηλιοφάνεια που υπάρχει, σε μια επένδυση γύρω στο εκατομμύριο. Είναι με 40% επιδότηση το συγκεκριμένο πάρκο, 35% είναι συμμετοχή τραπέζης και 25% ίδια συμμετοχή. Όσον αφορά το γιατί έχουν αργήσει, οφείλεται καθαρά στο γραφειοκρατικό κομμάτι, το οποίο αποθαρρύνει να επενδύσει οποιοδήποτε επενδυτής θέλει να κάνει κάποια επένδυση στην Ελλάδα. Ακόμα και 4 χρόνια μετά το νόμο του 2006, το 3468, που από τότε ξεκινήσαν βασικά οι περισσότεροι επενδυτές. 4 χρόνια μετά, λοιπόν, παρά αυτά, ακόμα οι δημόσιες υπηρεσίες κολλησιεργούν όσον αφορά το θέμα των αντιδοτήσεων. Γι' αυτό και τα έργα στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ λίγα. Φέτος εγκατασταθήκανε περίπου στα 100 ΜΒ σε όλη την Ελλάδα και στη Γερμανία, η οποία δεν έχει ήλιο, φέτος οι εγκαταστάσεις ξεπεράσαν τα 5.000 ΜΒ. Τα πάνελ είναι κατασκευασμένα από πυρίτια. Λοιπόν, από το πυρίτιο αυτό μεταφέρεται η ηλιακή ενέργεια και γίνεται ρεύμα, το οποίο μέσω του μετατροπέα από εκεί και πέρα με τα καλώδια μεταφέρεται στον υποσταθμό και από εκεί στο δίκτυο της ΔΕΗ. Αυτό το πράγμα είναι ένα στράκερ. Έχει 60 πάνελ. Υπάρχουν 40, υπάρχουν και 80 και ανάλογα το τι θέλει ο καθένας να κάνει και τι πάρκο πρέπει να στήσει. Αυτό είναι το box, είναι το κουτί το οποίο καταλήγουν τα καλώδια στο κάθε πάνελ και τα οποία συνδέονται στη σειρά μεταξύ τους. Αυτά γίνονται ομάδες και έρχονται στον inverter. Από τον inverter πάνε στον υποπίνακα και από εκεί φεύγουν και πηγαίνουν στο σπίτι του υποσταθμού. Όλο αυτό το σύστημα... Το tracker τώρα κινείται πάνω με το μοτέρ. Έχει 2 μοτέρ. Το ένα είναι το elevation, το οποίο ακολουθεί την κίνηση βορρά-νότου. Και το άλλο είναι το κεντρικό το μοτέρ, το οποίο είναι Ανατολή-Δύση. Τώρα αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, το είδαμε να κινείται. Ακριβώς, το είδαμε να κινείται προς τη φορά του ηλίου. Ακολουθεί τον ήλιο. Είτε υπάρχει συννεφιά είτε δεν υπάρχει, ακολουθεί τον ήλιο. Όπου είναι ο ήλιος, σύμφωνα με το πρόγραμμα, εκεί θα πάει. Και αν έχει συννεφιά, εάν έχει συννεφιά, αυτό θα κοιτάει προς τον ήλιο, απλά δεν θα παράγει την ποσότητα που πρέπει να παράγει. Όσο περισσότερη ηλιοφάνεια έχουμε, τόσο καλύτερη παραγωγή παίρνεις. Και με τη συννεφιά έχει δηλαδή παραγωγή. Ναι, αλλά όχι σε ποσότητες φανταστικές. Εδώ ερχόμαστε, ας πούμε, το μήνα μια φορά, αν θα τύχει κάτι ή για να κάνεις ένα γενικό έλεγχο από κοντά. Υπάρχουν συστήματα παρακολούθησης τα οποία τα επιβλέπω εγώ από το σπίτι. Είναι με κάμερες, συναγερμούς, δορυφορικές λήψεις. Εάν υπάρχει πρόβλημα στο πάρκο, έχει μέσω προγράμματος τα οποία σε δίνει την κάθε συγκεκριμένη βλάβη
ή τι δεν πάει καλά. Γενικώς είναι μια αυτόματη παρακολούθηση που την κάνεις από το σπίτι σου ή από το γραφείο σου ή όπου και να είσαι. Στο εξωτερικό να είσαι, μέσω κομπιούτερ μπορεί να τα ελέγχεις και να τα επιβλέπεις όλα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έρχεσαι κάθε λιγάκι. Καθόλου. Μπορείς να έρθεις μια φορά το μήνα, 2 φορές το μήνα. Στο εξάμηνο επάνω κάνεις τη συντήρηση που πρέπει να κάνεις. Γρασάρεις, τα ανοίγεις, τα επιβλέπεις, υγρασίες, τέτοια πράγματα. 2 φορές το χρόνο που χρειάζεται. Γενικώς αυτό είναι το μόνο για τη συντήρηση που πρέπει να έρθεις εδώ. Και όταν κάποια στιγμή έχεις κάποια βλάβη. Αν φυσάει δυνατός άνεμος, ή θα κλείσουν όλα μαζί, ή αντίστοιχα αν υπάρχει ρηπή αέρα, θα κλείσουν αυτά που πήραν τη ρηπή. Κλείνουν, λέμε, γίνονται φλάτη. Παραβίαση του χώρου. Πάλι μπορείτε να το καταλάβετε. Βεβαίως, χτυπάνε συναγερμοί, υπάρχουν και μάτια τα οποία συνδέουν γύρω-γύρω και λέιζερ. Και με τον πρώτο που θα μπει κάτι μέσα, ότι ζώο, ξέρω εγώ, άνθρωπος, αμέσως χτυπάει συναγερμός, ειδοποιεί και σε τηλέφωνα, δίνει και σήμα στα κομπιούτερ στο σπίτι. Οπότε δεν έχεις κάποιο πρόβλημα. Εδώ είναι ο υποσταθμός, είναι η καρδιά, ας πούμε, του συστήματος. Εδώ καταλήγουν όλα τα καλώδια του πάρκου στον πίνακα της χαμηλής και από τον πίνακα της χαμηλής εδώ πέρα πηγαίνουν στους ηλεκτρονόμους της μέσης τάσης, από εδώ στον υποσταθμό πίσω και στο μετασχηματιστή πίσω και από εκεί στο δίκτυο της ΔΕΗ. Τα φωτοβολταϊκά είναι καλύτερη μορφή επένδυσης για όλο τον κόσμο. Είτε πρόκειται για οικιακές στέγες, το πρόγραμμα που είναι για τις στέγες, είτε πρόκειται για φωτοβολταϊκά πάρκα, αυτή τη στιγμή είναι η καλύτερη επένδυση που υπάρχει. Τώρα υπάρχουν και προγράμματα τα οποία χρηματοδοτούν 100% τις οικιακές στέγες, τα οποία είναι μέχρι 10 kW. Εκείνο είναι μια καλή πρόταση για όλο τον κόσμο. Όποιος έχει μια στέγη, τουλάχιστον θα έχει ένα έξτρα μισθό το μήνα για το σπίτι. Βρισκόμαστε στα Κουφάλια Θεσσαλονίκης. Είναι μια εγκατάσταση 8,9 kW σε δώμα. Η απόσβεση είναι περίπου στα 6 χρόνια. Ο κόσμος πλέον πρέπει να βλέπει τι αποδίδει. Αρχίζει πλέον η δυσπιστία, φεύγει από την αγορά. Γιατί υπάρχουν και αρκετές εγκαταστάσεις που μπορούν να βλέπουν τι γίνεται. Αυτή η εγκατάσταση έγινε πακέτο με άλλες 2 πλάκες ταυτόχρονα. Αυτή περίπου στους 42.000 με το ΦΠΑ. Συνολικά και οι 3 μαζί 95.000 και οι 3 μαζί βγάζουν 20 kW. Από τις πρώτες μετρήσεις, γιατί έχουν έρθει και λογαριασμοί από τη ΔΕΗ ήδη, είναι πολύ ευχαριστημένοι, γράφει και λίγο περισσότερο από ό,τι περίμενα. Τα έσοδα από τα φωτοβολταϊκά στις στέγες είναι αφορολόγητα, οπότε συμφέρει πάρα πολύ σαν απόδοση. Εδώ είναι τα 3 inverter. Ο σκοπός τους είναι ο εξής. Μετατρέπουν το συνεχές ρεύμα που παράγουν τα φωτοβολταϊκά πάνελ σε εναλλασσόμενο. Το ρεύμα μετά κατεβαίνει κάτω στο μετρητή, μετράται και διαχέεται στο δίκτυο. Και τα έσοδα, τα ετήσια από αυτό αναμένονται στα 7 με 7.500 ευρώ το χρόνο.
Υπάρχουν 2 εργοστάσια στο Κιλκής, ένα εργοστάσιο στην Πάτρα και ένα εργοστάσιο στην Τρίπολη, τα οποία παράγουν φωτοβολταϊκά. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν βάσεις αλουμινίου, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν τράκερ, δηλαδή είναι μια δυνατότητα να αναπτυχθεί και εγχώρια παραγωγή και εγχώρια βιομηχανία. Πιστεύω ότι μπορεί να δημιουργηθούν τουλάχιστον 40.000 νέες θέσεις εργασίας σε αυτόν τον χώρο. Στην περίοδο της κρίσης η ενέργεια πάντα είναι από τις πιο πρωτοφόρες επενδύσεις που υπάρχουν. Σίγουρα για κάποιους αγρότες τώρα που κάναν την αρχή και θα πάρουν άδειες είναι καλή επένδυση, πάρα πολύ καλή επένδυση. Όσοι βάλουν θα είναι αρκετά ικανοποιημένοι. Πρέπει να βάλουμε και όχι μόνο οι αγρότες και οι επιχειρηματίες, πρέπει βασικά οι Έλληνες να κάνουν αυτή τη δουλειά εδώ, αυτή την επένδυση. Έχουμε ήλιο, η χώρα μας είναι κατάλληλη, έχουμε τις κατάλληλες κλιματολογικές συνθήκες. Είναι κάτι που κερδίζουμε και θα κερδίσουν στο μέλλον τα παιδιά μας. Γιατί πάνω απ' όλα είναι το περιβάλλον που προστατεύουμε. Έχουμε δωρεάν ενέργεια. Και ούτε με λιγνίτες, ούτε με όλα τα άλλα καύσιμα που κυκλοφορούν και επιβαρύνουμε το περιβάλλον. Προτείνω στον κόσμο ένα χώρο ο οποίος είναι το δώμα, ας πούμε, ή ταράτσα το οποίο είναι άχρηστος από άποψη εκμετάλλευσης οικονομικής, μπορεί να τον εκμεταλλευτεί καταρχήν οικονομικά για τον ίδιο.